ήθελαν να ανεβούν στο απάνω διάζωμα. Στο σημείο που ήθελα, ξαναφερούσαν το χώρο. Αυτό ήταν το σημείο. Προσέχουμε ότι είναι ελληνικές οι διαδές. Ανάμεσα σε αυτές βλέπουμε με γεωμετρικά σχέδια που έχουν φτάσει σε πολύ καλή κατάσταση μέχρι την εποχή μας. Αυτά τα σπίτια πώς ήταν? Κάθε σπίτι, είπαμε, ήταν διόροφο, με την αίθρια αυλή στη μέση. Γύρω-γύρω ήταν το βάπεδο, γύρω-γύρω ήταν τα δωμάτια. Το βάπεδο των δωματίων ήταν στρωμένο με μοσαϊκό. Η τύχη ήταν Podemos pasar, luego esa pasamos más una vez. Για να το δουν όλοι, χωρίς να έχουν κανένα διαχωριστικό μεταξύ τους. Από πάνω ήταν η ξύλινη σκεπή, το σκέπαστρο. Το μοναδικό άνοιγμα ήταν εδώ στη μέση. Το χρόνο, δηλαδή την ώρα της εμπορικής αγοράς σε εκείνα τα χρόνια. 4 ήταν οι είσοδοι, οι πύλες δηλαδή, οι 2 πύλες ήταν στην νότια. A una diosa. Εντάξει. Μούρονα και ένα ψάρι. Του είχαν πει. Εκεί που Αθήνας, ο Άνδροπλος, οδηγούμενος από το μανδύο